Ένα νέο επεισόδιο μόλις ξεκίνησε και σήμερα ταξιδεύουμε σε ένα πανέμορφο προορισμό, τη Μάλτα. Η Μάλτα είναι ένα μικρό νησιωτικό κράτος γεμάτο ιστορία, πολιτισμό και φυσική ομορφιά. Είναι γνωστή για τα μεσαιωνικά της κάστρα, τις γραφικές παραλίες και τη μοναδική αρχιτεκτονική της που συνδυάζει ευρωπαϊκά με αραβικά στοιχεία. Ο πρώτος μας σταθμός λοιπόν για σήμερα, η Βαλέτα, η πρωτεύουσα της Μάλτας. Μία από τις πιο ιστορικές και όμορφες πόλεις της Ευρώπης. Το κέντρο της Βαλέτας είναι γεμάτο κόσμο, τουρίστες, ντόπιοι. Ωραία φάση. Το ωραίο εδώ στη Βαλέτα είναι πως είτε κοιτάξεις δεξιά είτε κοιτάξεις αριστερά θα δεις θάλασσα. Αυτά τα σκαλιά που οδηγάνε σε αυτήν την ανηφόρα τα έχτισαν οι υπότες και ο λόγος που είναι τόσο πλατιά, βλέπετε είναι πολύ πλατιά, είναι επειδή φορούσαν τις πλατιές μπότες για να μπορούν να κατεβαίνουν. Όταν θα έρθετε στη Μάλτα πρέπει να επισκεφτείτε τους κήπους Μπαράκα. Από εδώ ψηλά πραγματικά δεν περιγράφεται. Μετά από πάρα πολύ περπάτημα είπαμε να ψάξουμε ένα τόπο να καθίσουμε να πιούμε ένα καφέ. Όπου πήγαινα, εννοείται πως ψάχνα να δω τις κριτικές, είχαν 2,5 αστεράκια, 3 αστεράκια, 2 αστεράκια και έγραφαν όλοι πως είναι τουριστικές παγίδες. Οπότε αν θα πάτε σε κάποιο καφέ, καλό θα είναι να ελέγξετε τις κριτικές στο Google. Στην τελική που καταλήξαμε, πού άλλο, στο Κώστα. Και μετά από μια πολύ κουραστική μέρα με πάρα πολύ περπάτημα, αποφασίσαμε να έρθουμε στο Hard Rock Café και να γευματίσουμε εδώ. Μια νέα μέρα ξεκινάει και σήμερα είπαμε να επισκεφθούμε την Εμντίνα. Η Εμντίνα είναι η πρώην πρωτεύουσα της Μάλτας. Τον 16ο αιώνα, οι υπότες του τάγματος του Αγίου Ιωάννη αποφάσισαν να μεταφέρουν την πρωτεύουσα στη Βαλέτα. Ο κύριος λόγος ήταν η στρατηγική θέση της Βαλέτας, που βρισκόταν κοντά στη θάλασσα με φυσικό λιμάνι και πρόσφερε καλύτερη προστασία από τις επιθέσεις.
Επίσης, επέτρεπε καλύτερη διαχείριση του εμπορίου και των στρατηγικών επιχειρήσεων. Αν και πανέμορφη και γεμάτη ιστορία, η Εμντίνα ήταν απομονωμένη στο εσωτερικό του νησιού και μακριά από τη θάλασσα. Έτσι, με τη δημιουργία της οχυρωμένης πόλης της Βαλέτας, αυτή έγινε η νέα πρωτεύουσα της Μάλτας. Ο Καθεδρικός Ναός του Αγίου Παύλου, εδώ στην Εμντίνα, είναι ένας από τους πιο σημαντικούς ναούς της Μάλτας, σε όλο το νησί. Όπως μπορείτε να δείτε, υπάρχει ένας σταυρός πάνω με δύο οριζόντιες γραμμές. Ο σταυρός με μία οριζόντια γραμμή σημαίνει εκκλησία, ο σταυρός με δύο οριζόντιες γραμμές σημαίνει Καθεδρικός Ναός και ο σταυρός με τρεις οριζόντιες γραμμές σημαίνει Βασιλικός Ναός. Επίσης, έχει δύο ρολόγια. Το ένα ρολόι δείχνει τη σωστή την ώρα και το άλλο ρολόι το έχουν βάλει για να ξεγελάσω το διάβολο, για να μην ξέρει ο διάβολος ποια είναι η σωστή ώρα. Η Εμντίνα, η σιωπηλή πόλη, κατοικείται από το 700 π.Χ. Ήταν αρχικά η πρωτεύουσα της Μάλτας, αλλά σήμερα έχει μόνο κάπου στους 200 με 300 κατοίκους, καθώς έχουν όλοι φύγει και έχουν πάει στη νέα πρωτεύουσα που είναι η Βαλέτα. Αυτή εδώ η πύλη πίσω μου είναι η πύλη η οποία γυρίστηκε και το Game of Thrones. Και αφού ξεκουραστήκαμε, επόμενη στάση είναι ένα από τα πιο δημοφιλές εστιατόρια της Βαλέτας. Είναι ένα πιο street food style, πιο ιταλικό να το πω έτσι, όπου σερβίρει σαλάτες, πίτσες, μπέργκερ, μακαρόνια. Αλλά αυτό το εστιατόριο έχει γίνει viral, διάσημο, μέσω του TikTok. Και οι κριτικές είναι πάρα πολύ καλές. Δηλαδή έχει κάπου στα 4,7 αστεράκια και έχει πάνω από 3.000 κριτικές. Γιατί να μην το δοκιμάσω? Πάμε να το δοκιμάσουμε μαζί. Και αφού φάγαμε την καλύτερη πίτσα που είχαμε φάει ποτέ, είχε έρθει η ώρα να επιστρέψουμε στο δωμάτιο και να ξεκουραστούμε, να πάρουμε δυνάμεις για μια καινούρια μέρα. Μία νέα μέρα ξεκινάει σήμερα. Ξυπνήσαμε, πίνουμε το καφεδάκι. Άλλο είπα της σερβιτόρας να μου κάνει, άλλο μου έκανε. Της είπα, έχετε φέρει το εσπρέσο? Ναι! Χάρηκα. Τελικά μου έκανε εξπρέσο, όπως το είπε. Σήμερα βρεθήκαμε σε ένα από τα πιο χαριτωμένα και μοναδικά σημεία της Μάλτας, το χωριό του Ποπάι.
Αυτό το πολύχρωμο χωριό χτίστηκε αρχικά το 1980 ως σκηνικό για την ταινία Popeye με τον Robbie Williams. Αν και η ταινία δεν είχε τεράστια επιτυχία, το χωριό παρέμεινε και μετατράπηκε σε ένα δημοφιλές τουριστικό αξιοθέατο. Εδώ μπορείς να επισκεφθείς τα πολύχρωμα ξύλινα σπιτάκια που χρησιμοποιήθηκαν στην παραγωγή της ταινίας του Popeye, καθώς και να γνωρίσεις τους τρελικούς ήρωες της ταινίας. Με το που πληρώσετε εισιτήριο σας δίνουν το πρόγραμμα της ημέρας με όλες τις εκδηλώσεις. Έχουν ανά 30 λεπτά διάφορες εκδηλώσεις, θέατρο, κουκλοθέατρο από ό,τι βλέπω, και σας δίνουν και 2 εισιτήρια με τα οποία με κάθε εισιτήριο παίρνεις ένα μικρό δοχείο popcorn και μια μυστική κάρτα. Πήραμε και τα popcorn μας. If you dare taking a picture of me, this is my best side. What is this? Camera. Are you sure? Yeah. No, maybe you're with the FBI. No. It's a technology, huh? Yeah. Hello, how are you? You hear me? You hear me? You can hear me, yes? Yeah, of course. My name is Popeye the Sailor. If you, nice to meet you. If you see, I come from this way. I was fishing in the water. I come here to Sweet Haven to look for my puppy, my father. You're gonna find him. Yes. You're gonna find I am still looking for him. You gonna help me? Yeah. Oh, thank you. You're a good man. Welcome. Where are you from? From Cyprus. Cyprus. Yeah. Oh, it's Kalimira. Καλημέρα. Kalispira. Καλησπέρα, καλημέρα. Yeah. Ay, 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 ay. Yes, you love me. Thank you, thank you. Τώρα ήρθε η ώρα να εξερευνήσουμε το ενιδρίο της Μάλτας. Μπήκαμε στο ενιδρίο, πάμε να δούμε τι θα δούμε. Και τώρα θα μπούμε σε ένα τούνελ όπου έχει μήκος περίπου 12 μέτρα και κυριολεκτικά θα έχουμε από πάνω μας διάφορα ψάρια καθώς και καρχαρίες.
Επισκεφτήκαμε το Ινδρίο της Μάλτας και τώρα ήρθαμε να φάμε ένα μπέργκερ. Η θέα από εδώ είναι τόσο γαλήνια και πραγματικά έχεις πανοραμική θέα σε όλη τη θάλασσα. Μιας και είχε βραδιάσει, αποφασίσαμε να επισκεφτούμε τη Βαλέτα για ακόμη μια φορά. Η Βαλέτα το βράδυ είναι απλά μαγευτική. Αυτή είναι μία από τις πιο σημαντικές εκκλησίες της Μάλτας και συγκεκριμένα της Βαλέτας. Είναι η εκκλησία του ναυτικού ναού του Αγίου Παύλου που χρονολογείται από το 1570. Είναι επίσης αφιερωμένη στο πατέρα του χριστιανισμού στη Μάλτα, στον Άγιο Παύλο. Καλημέρα, μόλις ξεκίνησε μια νέα μέρα. Είμαστε σε ένα παραθαλάσσιο καφέ, μια γνωστή αλυσίδα. Πίνουμε το καφεδάκι μας και συνεχίζουμε τη μέρα μας. Φτάνουμε στο εμπορικό κέντρο της Μάλτας. Μόνο ένα έχουνε και ονομάζεται The Point. Τελευταία μέρα στη Μάλτα, τελευταία φορά στη Βαλέτα, τελευταία ψώνια, τελευταίο φαγητό, μέχρι την επόμενη φορά. Τώρα ήρθε η σειρά να πάμε στο Upper Baraka, η πάνω μπαράκα, όπου έχουν και επίδειξη με κανόνια 3 φορές την ημέρα. Ο δρόμος είναι λίγο απότομος, πολύ περπάτημα, πολλά σκαλιά. Εδώ που είμαι στον ήλιο κάνει πάρα πολύ ζέστη, αφόρητη ζέστη, αλλά με τον μπουμπό εδώ που είναι γεμάτο δέντρα στον κήπο, η θερμοκρασία πέφτει αρκετά. Hello. Η θερμοκρασία πέφτει πάρα πολύ και είναι, νιώθεις έτσι μια δροσιά. Ήρθαμε λοιπόν σε ένα healthy spot που ονομάζεται Eat Well, όπου γενικά έχει protein bowls, sandwich, σαλάτες, πιο healthy πράγματα. Είναι μια καλή επιλογή μετά από πολλές πίτσες, μακαρόνια και μπέργκερ.
Στην αναχώρησή σας από το αεροδρόμιο της Μάλτας θα πρέπει να έρθετε στο παρατηρητήριο. Βρίσκεται στον 3ο όροφο του αεροδρομίου και έχετε θέα σε ολόκληρο το αεροδρόμιο, όπου μπορείτε να δείτε απογειώσεις, προσγειώσεις, καθώς και επιβιβάσεις, αποβιβάσεις. Είναι μέρη στεγασμένος ο τόπος και υπάρχουν άφθονα μπαγκάκια. Μπορείτε να απολαύσετε τη θέα εάν έχετε έξτρα χρόνο, αν έχετε καθυστέρηση. Είναι μια ωραία δραστηριότητα και ειδικά και για τα παιδιά. Καθώς θα περπατάτε να βρείτε το παρατηρητήριο, υπάρχουν σημαντικές πληροφορίες στο αεροδρόμιο για τους εργάτες, για την ιστορία του αεροδρομίου, στους τοίχους. Για παράδειγμα, λέει πως ψηφίστηκε ως το καλύτερο αεροδρόμιο το 2018, το 2019, 2020, εξίσου και το 2016. Έχει πληροφορίες σχετικά με το αεροδρόμιο, πότε χτίστηκε, ποιος το έχτισε, πόσα στοίχησε, σε ποιους προορισμούς υπάρχουν πτήσεις από το αεροδρόμιο της Μάλτας. Γενικά είναι πολύ ενδιαφέρον. Άλλο ένα ταξίδι έφτασε στο τέλος του. Τα λέμε την επόμενη φορά.